Κυρία Χαμογεωργάκη, είμαστε πάρα πολύ ευτυχείς, εγώ και ο Στράτος ο Ιωακήμ, που είμαστε στο σπίτι σας, εν έτη 2012. Χαιρόμαστε που σας βλέπουμε από κοντά, σας ξαναβλέπουμε γιατί έχουμε συναντηθεί αρκετές φορές με διάφορες ευκαιρίες. Θα θέλαμε αυτή τη φορά να μιλήσουμε μαζί σας μπροστά σε μια κάμερα και να μας πείτε κάποια πράγματα τα οποία τα θεωρούμε πολύ σημαντικά για να τα συμπεριλάβουμε σε μια συνολική εικόνα που προσπαθούμε να διαμορφώσουμε για την Ηλιούπολη από τη δεκαετία του 20 μέχρι, αν δυνατόν, μέχρι τις μέρες μας. Από τον καιρό εκείνο. Και ώστε να μάθουν και οι νεότεροι άνθρωποι, οι νεότεροι κάτοικοι, τα νέα παιδιά, τι συνέβη σε αυτόν τον τόπο. Ξεκινάμε. Να μας πείτε τώρα τι θυμάστε από τη δεκαετία του 40. Δηλαδή, ήρθαν οι Ιταλοί εδώ πέρα, τι έγινε, πώς ήταν, καταρχήν, η πείνα, η κατοχή, όλα αυτά. Καταρχήν, ο καημένος ο Παπαντώνης, Μπογατσάς, είχαμε παπά. Μπογατσάς. Ναι. Δώσ' του και ανέβαζε πεθαμένους. Εν τω μεταξύ, για να συντηρηθούν αυτοί οι οικογένειες κατά κάποιο τρόπο των στρατευμένων, έκανε νέα σωματείο, την Ταβιθά. Α, μάλιστα, την Αγία Ταβιθά, είναι μια Αγία, τέλος πάντων δεν την ήξερα. Και έδινε, ας πούμε, κάτι λίγα τρόφιμα, αν μπορούσε, τι ήταν τρόφιμα, πια και τον καιρό τρόφιμα. Αλλά κατά κάποιο τρόπο έγινε φιλανθρωπικό το σωματείο. Μας έπαιρνε και εγώ ένα διάστημα εκεί. Μερικά ρουχαλάκια για τα φτωχά παιδιά, κάτι τέτοια πράγματα. Η Αγία Ταβιθά. Ο Παπαντώνης προσπάθησε, αλλά είχαμε πάρα πολλούς θανάτους από πείνα. Αυτά μιλάτε το 41 τώρα, έτσι, γιατί στην αρχή, εντάξει... Καλά, η αρχή, αλλά μετά ο κόσμος πείνασε και... πολλαπλασιάστηκε. Εδώ στην Ηλιούπολη είχατε δηλαδή δει έτσι νεκρούς από την πείνα πολλούς εσείς? Αρκετούς. Ύστερα είχαμε νεκρούς και όταν προχώρησαν τα πράγματα. Για την αντίσταση να μας πει. Η πρώτη, ας πούμε, κίνηση έγινε από τον γιατρό τον Μπαλό. Ήταν ένας γιατρός, μάλιστα ήταν Ισπανός. Και σιγά σιγά αυτός συγκέντρωσε γύρω του την πρώτη ομάδα, μπορώ να πω. Έφτιαξε ένα πυρήνα, πυρήνα αντιστασιακό. Ναι, και μάλιστα στο τέλος, όταν φεύγανε, σκοτώθηκε, ανατράπηκε τον φορτηγό και σκοτώθηκε. Όταν φεύγανε εννοείται οι αντάρτες που φεύγανε, το 1944. Ναι. Λοιπόν, με τον γιατρό τον Μπαλό δημιουργήθηκε ένας πυρήνας και σιγά σιγά είχε επεκταθεί. Ο πυρήνας ήταν του ΕΑΜ, της ΕΠΟΝ, τι ήταν? Κυρίως ΕΑΜ. Ναι. Ήταν της ΕΠΟΝ, ήταν η Ζωήτσα. Η Ζωήτσα. Πώς είναι το επώνυμο είπαμε? Πετροπούλου. Πετροπούλου. Η Ζωήτσα Πετροπούλου. Έβγαινε με το χωρί η Ζωήτσα, εκεί απάνω, δηλαδή... Στα βουνά επάνω, στα Γιαμαρίνα εκεί. Όχι. Μαρίνο αντίπαπα πάνω. Εδώ στο βουνάκι που είναι τώρα. Απέφεραν οι πυρονομικοί. Και έβγαινε με τι έγινε. Κατρακυλούσε στο ρέμα η Ζωήτσα. Ενημέρωνε με το χωνί τον κόσμο. Φώναζε η Ζωήτσα. Εκεί που είναι τώρα τα κανάλια που λέμε και τα λοιπά, ήταν από κάτω το κέντρο, ο Αλαβάνος. Εξοχικό κέντρο ήταν, ο Αλαβάνος. Ο Αλαβάνος, ο οποίος ήταν και κακότροπος. Και γράφω κάπου εκεί, τον ρωτούσαν, είναι φρέσκα, ξέρω εγώ, τα σηκωτάκια να μένουνε. Εσύ είπανε κουβέντα, Δεν σηκώνει κουβέντα. Λοιπόν, τώρα αυτό είναι πολύ ωραίο, δεν λέω καμιά πολύ. Απάνω λοιπόν από το κέντρο αυτό ήταν μια ταράτσα. Μια ταράτσα μεγάλη. Στην άκρη της ταράτσας υπήρχε μια δεκάρια αποχωρητηρίου. Το γράφω, σκέτη. Αυτό ήταν, όλο και όλο. Όλο και όλο.
Και νοικιάσατε ένα σπίτι εσείς εκεί από τη γράφετε. Λοιπόν το σπίτι. Στην ταράτσα του Αλαβάνου, νοικιάσατε ένα ήταν σπίτι. δύο καμαράκι, καμαράκια και μια κουζινίτσα. Μια λεκάνια από χωρητηρίου εκεί. Ναι, που έλεγα χωρίς εδώ. Σαφέστατα, τίποτα. Ήταν οι δυο καμαρί. Λοιπόν, σε αυτό το περιβόητο, τα δυο τα καμαράκια ήταν καλοκαίρι. Και ήρθαν δύο Γερμανοί. Τότε φοβόντουσαν ότι θα γίνει απόβαση στην Ελλάδα και όχι στην Ιταλία. Υπήρχαν τέτοιες πληροφορίες. Είχαν έρθει δεν ήταν Γερμανοί. Εκεί, ευγενικά παιδιά. Εμείς κοιμόμασταν την ταράτσα στο Ματσάλα έξω. Δεν βγαίνανε μέσα. Αυτοί ήρθαν να κάνουν τι τώρα εκεί στην ταράτσα τη δικιά σας? Σε πολλά μέρη να παρακολουθήσουν, διότι υπήρχε αυτή η πληροφορία ότι η απόφαση θα γίνει εδώ και είχαν διάβα, ποιος τους ξέρει. Ελέγχανε βλέπατε τη θάλασσα τότε εκεί πέρα, έτσι. Αλλά επειδή βλέπανε ότι κοιμόμασταν έξω δεν βγαίνουν ποτέ. Ήταν ευγενικά παιδιά και μάλιστα... Είχαν και όπλα μαζί τους. Σαφέστατα. Μάλιστα ο ένας που... γιατί εγώ έχω και πτυχίο γερμανικό όπως ξέρετε γερμανικά βέβαια. Σάιζε πόλεμος. Σκατά πόλεμος. Είπε αυτός. Έλεγε. Ναι. Και θα πάω να Κάναδα. Θα φύγουμε να πάμε στο Καναδά. Με το παιδί τι έγινε, πώς το σκοτώσαν αυτό το παιδί, το μαύρο που λέτε? Τον Άγιο Νικόλα ήταν αυτό το παλικάρι, ο μαύρος όπως το λέγανε, που το σκοτώσαν. Είχαμε τα τρία θύματα. Το παιδί είχαν εκεί πέρα και το σκοτώσαν οι Γερμανοί, το σκοτώσαν οι ταγματασφαλίτες. Οι Γερμανοί είχαν έρθει. Γερμανοί. Λοιπόν, αυτά ήταν τα τρία θύματα εδώ μέσα στον τόπο. Αλλά έξω... Αυτό το παιδί ήταν από την Ηλιούπολη ή από αλλού? Όχι, όχι. Όχι. Κυνηγημένος ήταν? Και ήταν εκεί, τον τσακώσαν. Αυτός είχε σχέση, ήταν οργανωμένος δηλαδή ή απλώς ένα παιδί? Ναι. Ήταν οργανωμένο παιδί. Και τον καθαρίσαν και αυτό. Αυτοί οι τρεις. Εν τω μεταξύ, όταν έγινε το συναντήριο στο Σύνταγμα... Ναι, για πέστε μας γι' αυτό λίγα. Μιλάμε πλέον για το Δεκέμβριο. Άοπλοι. Φύγατε οι Γερμανοί μετά, έτσι? Ναι, βέβαια. Άοπλοι. Κατέβηκε ο κόσμος άοπλος, ναι. Και σκοτώθηκαν δύο. Από την Ηλιούπολη. Παιδιά. Ο Νίκος, ο Λουνοτός και η Ακθούλα, η Βάιλα. Δύο θύματα είχαμε. Από το σύνολο του πλήθους. Είχαν κατέβει από την Ηλιούπολη πολλοί κόσμος. Αρκετοί. Να ξαναγυρίσει.